Και είμαστε εδώ στη σχολή του Γιώργου του Ψιλοπάτη που έχω εδώ δίπλα μου. Γιώργο μου, σε ευχαριστούμε εδώ που μας φιλοξένησες στην εκπομπή. Είδαμε πολύ ωραία πράγματα εδώ στην εκπομπή, εδώ στον κόσμο που έχει στη σχολή. Πολλά παιδιά και τους βλέπουμε και εδώ πίσω μας. Πες μας κάποια πράγματα για σένα, ναι, καταρχήν. Πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι γενικά με τον αθλητισμό, ουσιαστικά με τις πολεμικές τέχνες? Γιατί άργησε να έρθει στην Ελλάδα το Muay Thai, είναι ταϊλανδέζικη πολεμική τέχνη. Πες μας λοιπόν. Καταρχήν καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε να γνωρίσετε και τη σχολή μας. Έχω ξεκινήσει τις πολεμικές τέχνες από το 1987 με το Σίντοκαν Καράτε, με τον κύριο Δρόσο Μιχάλη και τον Πατζόγλου το Μιχάλη. Ώσπου το 90-91 ο δάσκαλός μου, ο Μιχάλης ο Δρόσος, κατέβηκε στην Ταϊλάνδη και μας μίλησε στον κόσμο του Muay Thai. Βέβαια εκείνο το καιρό ήταν σχεδόν, δεν το ήξερε κανένα στο Muay Thai, ήταν πρωτόγνωρο, αλλά σιγά σιγά έμεινε πολλά χρόνια κάτω στην Ταϊλάνδη και ό,τι μας το μετέφερε εμείς σε εμάς, και με αποτέλεσμα το 98 σαν μέλος της πρώτης εθνικής ομάδας πειραματικής τότε, το 98 που κατεβήκαμε και με άλλους 9 αθλητές για το παγκόσμιο πρωτάθλημα στο τρίτο Kings Cup που γίνεται προς τιμή του Βασιλιά. Και μας είχανε... Είναι ευγενής άθλημα, είναι ευγενής άθλημα. Βεβαίως. Στηρίζεται καταρχήν στο σεβασμό, καταρχήν και στην πειθαρχία. Δεν γίνεται πολεμική τέχνη άλλωστε χωρίς αυτά τα δύο. Και έτσι προσπαθούμε και εμείς με τη σειρά μας να τα μεταφέρουμε στους αθλητές μας, και από εκεί και πέρα ο καθένας ό,τι θέλει να διαλέξει, είτε σε χόμπι είτε να προχωρήσει και επαγγελματικά. Λένε ότι ο δάσκαλος είναι ο δεύτερος πατέρας, είναι αλήθεια αυτό? Σίγουρα, και εγώ ακόμα βλέπω το δάσκαλό μου μετά από τόσα χρόνια και πάλι δεν μπορώ στον πληθυντικό του μιλάω, προσπαθώ, δεν γίνεται, γιατί όλες οι προπονήσεις, επειδή χρειάζεται πάρα πολλές ώρες, είμαστε συνέχεια με το δάσκαλο κοντά, έτσι όπως και εγώ τώρα με τη σειρά μου τα νιώθω για παιδιά μου και προσπαθώ να τους βοηθήσω σε οποιοδήποτε κομμάτι που χρειάζεται στη ζωή τους. Και λίγο παιδαγωγός δηλαδή. Και παιδαγωγός βασικά. Στηριζόμαστε πάρα πολύ στην πειθαρχία και στο σεβασμό για τον αντίπαλο. Είναι το πρώτο μέλημά μας, γιατί στην ουσία αυτό θα μείνει μετά. Ότι ο κάθε άνθρωπος θα πρέπει να πειθαρχεί στον εαυτό του και να σέβεται και τον πλησίον του για να προχωρήσει και στη ζωή του γενικά. Και αυτό προσφέρει το άθλημά μας. Ναι, είναι βασικό. Αυτή τη στιγμή έχουν στρέψει πολύ ο κόσμος στις πολεμικές τέχνες. Ναι. Έχει στραφεί για τα διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν έξω στον κόσμο. Ναι. Και εσύ πώς το βλέπεις αυτό το θέμα? Όπως βλέπετε έχουμε αρκετά κορίτσια, έχουν έρθει πάρα πολύ, όχι για να μάθουν, πιο πολύ για να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση και να μπορούν σε κάποια ομιγέννητο δύσκολη στιγμή ένα-δύο πράγματα βασικά να μπορούν να χρησιμοποιήσουν για να αποφύγουν κάτι το αναπόφευκτο. Αλλά γενικά έχουν ανέβει οι πολεμικές τέχνες και η ζήτηση διάφορων γεγονότων που δυστυχώς συμβαίνουν στην κοινωνία μας. Και αν το δείτε κι εσείς που θα ξέρετε χρόνια δημοσιογράφος, αυτοί οι θύτες είναι άνθρωποι που δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με τον αθλητισμό και δεν έχουν τον αθλητισμό μέσα τους. Μαζεύεις παιδιά εδώ φαντάζομαι. Αρκετά, ναι, αρκετά. Παιδιά τα οποία ας πούμε μπορεί να ήταν στον δρόμο και να ήταν διαφορετικοί. Ευτυχώς έχουν έρθει παιδιά, εδώ έχουμε πλατείες γύρω-γύρω, έχουμε καταφέρει και έχουμε μαζέψει αρκετά παιδιά, έστω και ένα παιδί να φύγει από την πλατεία και να έρθει να γυμναστεί. Για μας είναι η επιτυχία που λέμε του προπονητή και της σχολής. Από πότε είσαι εδώ πέρα, από πότε στεγάζεις εδώ? Εδώ πέρα είμαι από το 2008, από το 2009, ένα χρόνο ήμουν στην ίδια περιοχή σε άλλο χώρο, και από το 2009 είμαι εδώ και θα ελπίζω και ευελπιστώ να είμαι για πολλά χρόνια. Για πολλά χρόνια. Είναι πολύ ωραίος ο χώρος. Από πόσο χρόνο ξεκινάνε εδώ τα παιδιά, πόσο χρόνο μπορεί να έρθουν? Ωραία. Το παιδικό τμήμα ξεκινάει από τα 5 με 6 χρονών ανάλογα ανάλογα την αντίληψη που έχει το κάθε παιδί, και μετά πιο μετά ξεκινάμε και πάει μέχρι 80 ετών. Πέρυσι είχα αθλητή 80 ετών, ο οποίος ήταν 70 χρονών και ερχόταν και έκανε βέβαια σε άλλους ρυθμούς, αλλά ερχόταν μαζί με τα παιδιά
και συνέχισε για ένα χρόνο ολόκληρο και θα τον έχουμε και αργότερα βέβαια. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Τα παιδιά πόσο χρόνο ξεκινάνε ή πόσο χρόνο πρέπει να ξεκινήσει για να φτάσει ώστε να κατέβει σε κάποιους αγώνες? Όσο πιο μικρό είναι το παιδί, τόσο καλύτερο, γιατί προσπαθούμε να Δηλαδή περίπου τι ηλικία? Από 5 ετών και μετά, ανάλογα την αντίληψη που έχει το παιδί, από 5 ετών και μετά θα μπορεί κάποιο παιδί να αθληθεί. Έχουμε και παιδί που είναι 4 ετών και μπορούσε, βέβαια. Και στους αγώνες πότε αρχίζουν? Αρχίζουν από τα 5-6, δεν έχει το Πανελλήνιο, οι κανονισμοί του πρωταθλήματος που έχουμε στην Πανελλήνια Ομοσπονδία του Muay Thai είναι κανονικά, είναι οι κανόνες της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, οι οποίοι ξεκινάνε από 5 ετών και μετά πάει μέχρι όσο μπορεί ο καθένας και αισθάνεται καλά. Υπάρχουν κατηγορίες δηλαδή? Κατηγορίες με βετεράνων? Βεβαίως. Υπάρχουν κατηγορίες ανηλίκων, οι οποίες δεν υπάρχουν χτυπήματα στο κεφάλι, είναι πλήρης ο εξοπλισμός, και με κάσκα, θώρακα, επιαγκονίδες, επικαλαμίδες. Στην προηγούμενη περίπτωση εδώ βλέπουμε, για να ξέρει και ο κόσμος, ότι βλέπουμε ένα τύπου σπάρινγκ, ας πούμε. Ναι, τύπου σπάρινγκ. Το κάνουμε αυτό πιο πολύ για μετά την προπόνηση, για να χαλαρώσουν οι αθλητές, γι' αυτό και δεν φοράνε τις κάσκες, αλλά όταν παίζουμε μέσα και κάνουμε κάποιο σπάρινγκ είναι με όλο τον εξοπλισμό, προέχει η ασφάλεια των αθλητών πάνω απ' όλα και μετά πηγαίνουμε στα επόμενα βήματα σιγά σιγά. Μάλιστα. Τι περιμένουμε στο μέλλον εδώ, από αγώνες? Από αγώνες, ωραία. Ήδη έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας δύο παγκόσμιες πρωταθλήτριες, μία δεύτερη θέση το 22 Ειρήνη η Αγαθαγγελίδη και στο παγκόσμιο πρωτάθλημα της Τουρκίας. Είναι η Δέσποινα Σταυροπούλου, η οποία είναι πρώτη θέση στους Μεσογειακούς Αγώνες, δεύτερη θέση στο παγκόσμιο πρωτάθλημα της Τουρκίας και πρωταθλήτρια στο πρωτάθλημα εδώ Ελλάδος, όπως έχουμε και αγόρια, τα οποία είναι και αυτοί, εγώ αυτό που προσφέρω είναι ότι όποιος μπορεί να φτάσει εκεί που θέλει, αρκεί να το θέλει αυτός. Ευτυχώς υπάρχουν αγώνες, υπάρχει προοπτική και μέσα από τη σχολή μας, μπορεί να συμμετέχει σε όποιον αγώνα θέλει αυτός. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας επιτρέψεις να δούμε τα κορίτσια αυτά που μας είπες? Βεβαίως, χαρά μου. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθες εδώ στην εκπομπή μας. Πες μας το όνομά σου. Λέγομαι Γιάννης Παπάς. Τι έχουμε καταφέρει, Γιάννη? Μέχρι τώρα κάνω εδώ προπόνηση Σπαρτιακή Ακαδημία 6-8 μήνες. Έχω καταφέρει να βγω ένατο στον κόσμο στο περσινό πρωτάθλημα των νέων. Τόσο γρήγορα. Είναι σκληρή προπόνηση, καθημερινότητα, συστηματικότητα. Πόσο χρόνο είσαι? 16-17. Θα περιμένουμε πολλά στο μέλλον από σένα, έτσι δεν είναι? Ναι, το κυνηγάω όσο πιο πολύ μπορώ με αγώνες. Το αγαπάω, ναι, είναι και τον πατέρα, μικρόβιο. Από τον πατέρα, μικρόβιο, το έχει κολλήσει. Μπράβο, λοιπόν. Σου ευχόμαι καλή σταδιοδρομία και θα με αφήσεις να συνεχίσω δίπλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Ο πατέρας? Ο πατέρας, όχι του Γιάννη. Του πατέρας αλλού παιδιού που μας έλεγε, που έκανες εσύ, μας τα είπε εδώ ο Γιώργος λίγο, αλλά θέλω να μας τα πεις εσύ. Καταρχήν το όνομά σου. Ανδρέας Πολίτης λέγομαι. Έφερα το γιο μου πριν 8 χρόνια περίπου. Μπήκε το μικρόβιο γιατί είδα κάτι πολύ σημαντικό εδώ να γίνεται. Για τη φυσική κατάσταση, η τέχνη του Muay Thai είναι αποδεδειγμένα έτσι, στο χώρο της αυτοάμυνας, είναι μια πολύ καλή τέχνη. Και μετά από τόσα χρόνια και εγώ εκπαίδευσης θα μπω φέτος στη σχολή προπονητών και παράλληλα βαδίζουμε στη σχολή εδώ του Γιώργου του Ψιλοπάτη με πολύ αγάπη και συνεχίζουμε. Και πολύ σεβασμό. Ακριβώς το είδαμε αυτό μπροστά στα μάτια μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να συνεχίσω με τα κορίτσια μου. Παρακαλώ, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σου. Το όνομα σου? Ειρήνη Αγαθαγγελίδη λέγομαι. Έχω ακούσει πολλά συχνά, έχω ακούσει ότι τα έχεις καταφέρει πάρα πολύ καλά. Πες μου τις διακρίσεις σου. Ναι, βέβαια δεν θα κάναμε τίποτα χωρίς το δάσκαλο, γιατί να πω την αλήθεια μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ, μας βοηθάει καθημερινά. Και δεν είχα στο μυαλό μου να φτάσω σε τέτοιο επίπεδο, το ξεκίνησα περισσότερο για χόμπι. Πήγαμε στο παγκόσμιο στην Αντάλια της Τουρκίας το 2022.
και κατέκτησα τη δεύτερη θέση. Είμαι κυπελούχος Ελλάδος και 2 φορές πρωταθλήτρια Ελλάδος. Έχω συμμετάσχει πολλές φορές σε διοργανώσεις και τα λοιπά. Είμαι 7 χρόνια στο χώρο. Αυτά, ελπίζω από τα καλύτερα. Ναι, το αγαπάω πολύ. Περιμένουμε πολύ μέλλον ακόμα από σένα. Ναι, το ελπίζω. Να συνεχίσω δίπλα με το Ναι, κορίτσι. βεβαίως. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σου, το όνομά σου? Είμαι η Δέσποινα Σταυροπούλου. Γεια σου, Δέσποινα. Γεια σας. Ξεκίνησα το 20 με kickboxing. Τώρα από το καλοκαίρι έχω ξεκινήσει προετοιμασία στο Muay Thai για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Νέων το 2023 και βγήκα δεύτερη. Μετά έπαιξα στους Μεσογειακούς, βγήκα πρώτη και έχω βγει και πρώτη θέση στο κύπελλο Ελλάδος. Πολλά, πάρα πολλά. Γιατί έβγες από το kickboxing και πήγες στο Muay Thai, τι σε προσέγγισε, τι σε έκανε να το κάνεις αυτό? Είδα ότι είχε άλλες τεχνικές και αυτά, δεν έχω φύγει ακόμα από το kickboxing. Συνεχίζω και τα 2 αθλήματα γιατί μου αρέσουν οι πολεμικές τέχνες και είναι αυτό που με ελκύει, οπότε είπα να το συνεχίσω και παραπέρα και να κάνω και αγωνιστικά. Μάλιστα. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 15. 15. Και τόσο ψηλά. Μπράβο σου, καλή σταδιοδρομία. Εύχομαι. Θα περιμένουμε πολλά από το μέλλον. Έχουμε κάποια αγώνα τώρα που ετοιμαζόμαστε. Ετοιμαζόμαστε για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία και θα μας αφήσεις να δούμε και τα νέα κορίτσια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Γεια σας. Γεια σας. Το όνομά σου? Με λέμε Τριμησία Μιχαλακοπούλου. Άρχισα φέτος το Muay Thai. Ήρθα, αλλά στην αρχή φοβόμουν για το πώς θα με δεχτούν τα παιδιά, πώς είναι οι κινήσεις που θα μάθω. Βέβαια ήταν όλοι τόσο καλοί που δεν ήθελα να φύγω από εδώ, το νιώσα στο σπίτι μου. Κλείνω σχεδόν 1 χρόνο. Άρχισα το Muay Thai λόγω άμυνας και επίθεση στον δρόμο, αλλά συγκεκριμένα άμυνα. Δύσκολες εποχές αυτές τώρα, Ναι. και πρέπει να. Ναι. Και εσύ, ειδικά στα κορίτσια, πρέπει να έχετε. Και όλοι οι δάσκαλοι, οι μαθητές, τα παιδιά μου μάθαιναν, μου δίδασκαν και αυτοί κινήσεις, τα παιδιά δικές τους. Και έτσι νιώσα σαν να είναι το σπίτι μου εδώ πέρα. Και άρχισα να έρχομαι συχνά. Συνέχισε συχνά. Και λέω να συνεχίσω και αγώνες. Πόσο χρόνο είσαι? 14. 14. Έχεις πορεία πολύ. Οπότε θα σε δούμε σε αγώνες σύντομα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, σε ευχόμαστε καλή διαδρομία και να ετοιμαστούμε δυνατά για τους αγώνες. Ναι. Και να συνεχίσω δίπλα με το κορίτσι. Γεια σου, το όνομά σου? Ειρήνη Σωτηρίου. Πόσο καιρό ασχολείσαι, Ειρήνη? Έχω ξεκινήσει πρόσφατα, 1 μήνα περίπου. 1 μήνα μόνο. Ναι. Με είδαμε όμως λες και παίζεις πολύ καιρό. Το ξεκίνησα και είδα ότι είναι κάτι που μου αρέσει. Φοβόμουν στην αρχή, αλλά το περιβάλλον ήταν πολύ οικείο και μου άρεσε πολύ και το άθλημα. Και το προσπαθώ όσο μπορώ. Το ξεκίνησα. Και το καταφέρνεις, το είδα ότι τα καταφέρνεις πάρα πολύ καλά. Και σε είδα και στο σπάρινγκ με μια κοπέλα η οποία είναι τουλάχιστον πολύ περισσότερο καιρό από σένα. Ναι. Το προσπαθώ. Έχεις σκέφτεσαι κάτι για αγώνες? Όχι, πάω λίγο καιρό, οπότε δεν έχω Ακόμα συμμετάσχει μαθαίνουμε τις κινήσεις. Ακόμα μαθαίνουμε, είμαστε στα πρώτα στάδια. Σε ευχαριστώ πολύ, σου ευχόμαστε ότι σου έρθει στη ζωή να τα καταφέρεις και καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.